Ναι, βέβαια. Κύριε Αποστόλη, εσείς. Ναι, εγώ. Σαλή χρονιά, σαλή χρονιά. Πολύ καλά. Δεν γνώρισα τη φωνή σας. Αλήθεια. Θέλω να αναφερθώ για τα μέτρα του κυρίου Παπουτσί. Τι να κάνετε, λέει. Για τα μέτρα του κυρίου Παπουτσί. Ναι, τι. Να βάλει φρένο στην είσοδο των λαθρομεταναστών. Ναι. Ναι. Εγώ συμφωνώ απόλυτα. Τι, να κάνουμε το τείχος. Ναι, γιατί πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό. Α. Της έρθει στην Ελλάδα. Είμαστε. Δεν ξέρω, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι βοηθάει και στην ανάπτυξη το έργο. Ναι, ναι, είναι και. Οι οικοδομές κάθονται, συγγνώμη. Έβεστε τώρα εσείς. Δεν ειρωνεύομαι. Να, ένα τσιμεντόλιθο να πάρει κάθε οικοδόμος να βάλει γύρω-γύρω στα σύνορα της χώρας. Λύθηκε το πρόβλημα της οικοδομής. Ναι. Και μετά θα κλαίγεται κανείς ότι πεθαίνει η οικοδομή. Δεν πεθαίνει καθόλου η οικοδομή. Έλα, Αποστόλη. Έλα. Καλή χρονιά. Ναι, ναι, καλά. Περίμενε. Α, σου πω, ρε. Έλα. Σκέφτομαι. Τι σκέφτεσαι. Φαίνεται παράξενο που ακόμα η κυβέρνηση δεν έχει αποποινικοποιήσει τη μαριχουάνα. Γιατί χρήμα θα μαζέψει και θα μας μαστουρώσει όλους. Α, δηλαδή, εσύ άμα πας να κάνεις τώρα θα σου πούνε όχι, μη απαγορεύεται. Ναι, σκέφτεται αλλιώς και θα μας μαστουρώσει και θα μας μαζέψουν το χρήμα. Αυτό είναι το θέμα ή να πέσουν οι τιμές. Μη μου τα θυμίζεις. Κοίτα, πρώτα 100 μαστούριδες αν θέλουν να πέσουν οι τιμές ή να έχουν ελεύθερα το. Παιδί μου, οι τιμές. Αυτό εννοώ να πέσουν, όχι στα άλλα. Τι με νοιάζει με αν θα πέσει η τιμή στο Μπεμπελάκ. Παίρνω εγώ Μπεμπελάκ, την τιμή στο Μπεμπεμπλάκ να χαμηλώσουνε. Και αστείο μαζί. Έλα, γεια. Ναι. Έλα ρε προλεταριάτο, χρόνια πολλά φιλαράκι. Στα μούτρα σου, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά δεν λέμε ρε Μπαρμπαγενιτσόφ, γιατί δεν θα είναι καλή χρονιά με αυτό το μπουκ του Παπανδρέου. Δεν ξέρεις ποτέ, δεν ξέρεις. Εγώ ελπίζω. Έδεσε ο Σαμαράς μήνυμα ελπίδας, γιατί. Αληθεύει ότι. Κάποιοι αναθαρίσαμε. Αληθεύει ότι το λένε και Τζέφρι Μινέικο. Είναι Εβραίος. Είναι. Η μάνα του ήταν απόγονος Εβραία. Όλων Εβραία. Εγώ έχω ακούσει το λένε Μπιγιονσέ. Ναι. Όταν τον είδα δε σε εκείνο το μαραθώνιο με εκείνα τα κολάν και είδα τα μπούτια, λέω είναι σίγουρα Μπιγιονσέ. Σίγουρα Μπιγιονσέ. Έτσι μπουτού. Έτσι μπουτού είναι κι αυτή, αυτός είναι. Αποστολή. Έλα. Μέχρι ενός σημείου καλά τα πάντρε, αγόρι μου. Αλλά να σου πω κάτι, μην μπαίνεις σε κομμάτια που έχουν σχέση με τον ελλαδικό χώρο. Είναι λάθος σου. Δηλαδή, σας ακούμε, σας θαυμάζουμε, αλλά μέχρι σε εκεί σημείο. Κατά το μεροκάμα τόσο να το βγάλεις, αλλά με αξιοπρέπεια όμως. Καλό κάνεις. Ναι, αλλά μου έχουν πει, αν πω καμιά κουβέντα τέτοια, διπλασιάζεται το μεροκάμα. Το οπότε αναγκαστικά και εγώ το λέω. Γιορτές είναι να κάνω κανένα δώρο. Εντάξει, άμα το κάνεις χιούμορ, κάτω. Καλά το κάνεις, αλλά είναι λάθος σου πάντα. Καλέ, τι χιούμορ, κάθε που λέω για την Ελλάδα πέφτει διπλή ταρίφα. Εντάξει, τώρα εσύ με παίζεις και καλά κάνεις, αλλά είσαι λάθος όμως εκεί. Εντάξει, και εγώ δεν ήθελα να χτυπήσω ευαίσθητες χορδές. Δεν ήθελα, δηλαδή τώρα όντως για την πατρίδα μετρημένα τα λόγια. Αυτό το πράγμα τώρα για μας που ακούμε το σταθμό βγαίνει σε άλλο κομμάτι, σε άλλα πράγματα, σε άλλα γρανάζια. Ξυπνάει ο εθνικιστάκος μέσα σας, ε. Συγγνώμη, δεν ήθελα να το ξυπνήσω. Κοιμήσου, Περσεφόνη. Εντάξει, τώρα παίξαμε. Σε πειράζει, σε λέω Περσεφόνη, sorry, δεν ήθελα. Μου βγήκε. Ναι. Λέγεται. Καΐ. Ναι. Παποστόλος. Επίσης. Δεν μου λες επίσης, καλή χρονιά. Επίσης. Τι συμβόλαιο έχει κάνει με το λαό Γιωργάκη θανάτου. Επίσης. Επίσης. Ναι. Μου φαίνεται ότι με κοροϊδεύεις. Όχι. Ίσως μπορεί, δεν ξέρω. Τι θες. Έλα, μωρέ, έτσι πήρα να κάνω πλάκα. Α, καλά έκανες. Καλά και κάνεις πολύ μεγάλη πλάκα, να ξέρεις. Δεν έκανα. Έσπασε. Τι έσπασε. Η πλάκα. Καλή σας ημέρα, Αποστόλη. Γεια σας. Καλή χρονιά με υγεία. Ναι, ναι. Το Τσίπρα και της Αλέκας δεν μ' άρεσαν καθόλου οι ευχές που μας τα δώσανε για τη πρωτοχρονιάτικα κάλαντα που τις τα είπανε. Τι θέλουν περισσότερο να κάνουν. Είναι που είναι η Ελλάδα καμένη. Ακόμη θέλουν να την κάψουνε. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μήπως να μαζευτούν αυτοί του αριστερού χώρου. Αυτή. Έχει πάει που έχει πάει η χώρα κατά διάολου με δικιά τους ευθύνη. Μην το παραξηλώνουν. Πια προκαλούν με τις ευχές. Ακριβώς. Τι θέλουν τώρα από εδώ και πέρα θα βγουν. Δεν ξέρω. Τόσα χρόνια μας έχουν ρουφήξει. Το αίμα μας έχουν ρουφήξει. Με τα κόκκινα τα κοντάρια, ξέρω πώς να τα πω να πάνε. Τόσα χρόνια τους εμπιστευτήκαμε τα χρήματά μας και τα καταχραστήκανε deep. Περιμένουν οι. Είναι απαράδεκτη, κυρία μου. Αχ, ακούστε τι θα σας πω. Έχει κι άλλο. Οι αστυνομικοί είναι αξιολείπητοι. Περιμένουν εκεί που τους διετάξανε. Ναι. Κάνουν και τι να φτιάσουν. Τίποτα δυσκόλου. Κάνουνε. Αυτοί στα καλά καθούμενα, στα καλά καθούμενα. Μόλις δούνε Τσίπρα Παπαρίγα, να, τρεις και μία. Πηγαίνουν και δέρνουν με τα κορέλια τους, με τη σημαία τους. Αυτά που έχουν πάνω κάτι κόκκινα. Να τους πάρει και να τους. Κάτι κόκκινα που μυρίζουν επανάσταση. Να καθούνε, μας έχουν ρουφήξει το αίμα. Οι κοπρίτες κι αυτοί. Μα τα λέει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, έξω φρενών γίνομαι όταν. Έξω, μπείτε και μέσα λίγο, δεν πειράζει. Από το φρενών εννοώ. Ναι, μάλιστα. Γεια. Νόμος είναι το δίκαιο του ισχυρού. Το λέει και ο Μάρξ.